Γεια σας, γεια σας. Μου ζητήσατε πάρα πολύ φίλοι να φτιάξουμε μια φανουρόπιτα με κούπες. Γιατί πολλοί δεν έχετε ζυγαριά και θέλετε να φτιάξετε φανουρόπιτα. Λοιπόν, σήμερα θα σας δείξω φανουρόπιτα μετρημένη σε φλιτζάνια. Εντάξει, κούπες. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook και πάμε να σας δείξω την εκτέλεση της συνταγή για τα υλικά. Η μέτρηση θα γίνει με ένα φλιτζάνι του Νεσκαφέ. Εντάξει. Λοιπόν, θα βάλουμε 3 τέταρτα σπορέλαιο της κούπας σπορέλαιο. Δηλαδή από τη μέση και λίγο πιο πάνω. Δύο φλιτζάνια ζάχαρη. Ένα. Δύο φλιτζάνια όπως σας είπα ζάχαρη, εντάξει. 1,5 φλιτζάνι χυμό πορτοκάλι. Θα ανακατέψουμε καλά να λιώσει λίγο η ζάχαρη μας. Θα ρίξουμε ξύσμα από 2 πορτοκάλια. Μία κουταλιά της σούπας κανέλα. Θα πάρουμε, εδώ έχω 200 γραμμάρια σταφίδα στα οποία έχω βάλει 40 γραμμάρια κονιάκ. Εντάξει. Θα πάρουμε 2 κουταλιές της σούπας αλεύρι, θα το βάλουμε στις σταφίδες μας. Αφού βάλαμε το αλεύρι στις σταφίδες μας, ανακατεύουμε. Θα ρίξουμε στο μείγμα μας ένα κουταλάκι του γλυκού σόδα. Κοιτάξτε, βλέπετε πως αρχίζει σιγά σιγά και αφρίζει, ενεργοποιείται η σόδα μας. Λοιπόν, 5 φλιτζάνια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Ανακατεύουμε. Είναι πάρα πολύ εύκολη συνταγή όπως βλέπετε, έτσι, φτιάχτε την, είναι σχεδόν ίδια με την προηγούμενη που σας έχω δώσει. Έτσι, απλά σας την έχω κάνει με κούπες για να μην έχετε θέμα, να μην κάθεστε να μετράτε με ζυγαριές. Πάμε να ανακατέψουμε με μία σπάτουλα. Θα ρίξουμε τώρα και τις σταφίδες μέσα. Ανακατεύουμε να πάει η σταφίδα μας παντού. Εδώ έχω ένα ταψάκι 25x35 ή μπορείτε να βάλετε 30x30 τετράγωνο. Έτσι, έχω ρίξει λίγο σπορέλαιο και έχω βάλει λαδόκολλα. Εντάξει. Θα ρίξουμε το μείγμα μας μέσα.
Ωραία. Και πάμε για ψήσιμο. 170 βαθμούς αέρα, περίπου 40 με 45 λεπτά. Εάν δεν έχετε αέρα, βάζετε αντιστάσεις στους 180. Η ρόπιτά μας είναι έτοιμη. Εντάξει. Την έχω γυρίσει ανάποδα. Μπορείτε να κάνετε ό,τι σχέδιο θέλετε εδώ. Σας έχω δώσει 8 υλικά. Μπορείτε να πασπαλίσετε εδώ με λίγο καρύδι. Θα το δείτε στην αρχή του βίντεο, θα το κάνω εγώ. Και στη μέση μπορείτε να πασπαλίσετε με άγνη. Αφήνουμε να κρυώσει καλά. Έτσι. Και εντυμένα σε μεδάκι της μαμάς. Ωραία. Παίρνουμε τη μία μεριά από εδώ και από εδώ. Λοιπόν, μπορείτε να βάλετε φιστίκι υγιεινής. Μπορείτε να βάλετε καρύδι. Εντάξει. Το μόνο που θέλω είναι να αφήσετε να κρυώσει πάρα πολύ καλά η πίτα μας. Γιατί αν δεν κρυώσει θα νοτήσει η άχνη η ζάχαρη. Ωραία. Και η πίτα μας είναι έτοιμη. Στην αρχή θα την δείτε και κομμένη. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!